του τον στρίβουμε, του τον δίνουμε και ξέρεις πώς είναι ελαφρύ τώρα η οικονομία. Και μετά από 5 λεπτά ήμασταν και μεσοτυχία, ακούω στο παράφλιο το χώρισμα του μπαλκονιού. Και βγαίνω κομμάτια, κόκκινα μάτια, έτσι. Φίλε, πάρε το μου λέει, δεν μπορώ άλλο. Και είχε πιει 5 τζούρες. Όλοι γυρεύουν κάτι μέσα στην έρημη πόλη να βρουν. Να διακριθούνε. Κάποια άκρη κάτι θα υπάρχει για κάποιον από μας. Και με τη ψυχή στο στόμα και το βλέμμα μου χαμηλά. Μόνο που σήμερα δεν παίξανε κολλάδικα κοιτώνα. Έχω προμήθειες για φέτο το χειμώνα. Παγωμένα θα είναι όλα κάτω από το Παρθενώνα. Θα βλέπω μόνο νύχτα κι αν με φοβήσει κάτι μέσα στο σκοτάδι θα φταίει το τι με πίτα. Κάτι στιγμές που μαζεύονται πολύ πρέπει να φύγω. Την πλάτη μου γυρίζω μα είναι βάρος. Πάντα να ανοίγω μέσα κάποιους που είναι λάθος και έχουν θράσος να μου λένε πως δεν τους νιώθω κατά βάθος. Είμαι ο μόνος που έχει μείνει ζωντανός και έχω να κάψω 10 εκατομμύρια νεκρούς. Η πόλη γέμισε ενοχές, καπνούς, δακρυγόνα και ανοιχτούς συναγερμούς. Εμπειρία στο νου μου, ζωή γι' αυτόν ότι καταναλώνω. Κι αν μ' ακούς κάτι λάθος πάει, κάτι δεν κολλάει. Το σώμα μου παραπατάει αν το μυαλό πονάει. Μα είναι καλό που αντιδράει πόνο πάνω στο δρόμο που περπάτησα γεννάει. Νοθά παιδιά τα αφήνει κι αναγκάζομαι να πάρω την ευθύνη. Γυρίζω πίσω, που να είσαι τώρα. Ο κλέφτης φωνάζει βοήθεια γιατί εγκλωβίστηκε στην Gotham. Αγρία φύση την πονδά. Όλα τα μέτωπα πέφτουνε κάτω στο χώμα. Βάσανα που ανατέλουν, όλοι το ίδιο τρέχουνε. Με μάτια κλειστά και δεν το ξέρουν. Περνάω βιαστικά απ' το νου σου, σαν πως σε παρασέρνω. Μες στο κεφάλι σου μένω δεν φεύγω. Αψύχα πλάσματα να σένουν τον καπνό μου. Ίσως γιατί δεν αρκούσε το οξυγόνο. Δίνω μαστούρα, νιώθω περίεργα. Όταν κοντά μου πλησιάζει σε αρνήθηκα. Άσε το θέατρο πριγκίπισσα. Δεν ήρθε η ώρα να περάσω σ' άλλο κόσμο. Και τι πήγα και γύρισα. Ήρθα να γίνω εφιάλτησα σε μέρες που βαδίζουν όλα όμαλα. Σβήνω απ' τον κόσμο τους τα χρώματα. Σκοτάδι απλώνω στην ατμόσφαιρα. Κοιτά πως το φέρα, κοιτά πως το δώσα. Μαλακίες σουβενίρ. Και πέρα μου δεν γυλετάκια εμείς μικρά. Ναι, θέλω να δεις. Και φίλοι ψηρίζει 2 σπαθιά. Μεγάλα μου, σπαθιά. Και μπαίνει μέσα μαγαζάτορας και λέει τραβεί μαγαζάτα, λέει τα πήρα μόνο, λέει μου λείπουν τα πάντα, λέει μέσα. Και μου λείπουν και 2 σπαθιά. Ο καθένας φίλοι τώρα ότι έπαιρνε, καλά.